παιδιά, σήμερα έχουμε ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Slap Tower. Πάμε να μπούμε. Να γράψουμε Slap Tower. Και ας μπούμε σε αυτό. Είναι 0 activity. Ας μπούμε σε αυτό τότε. Πάμε να μπούμε και να το κάνουμε. Αρχίζουμε από εδώ, κάνουμε έτσι, έτσι, έτσι και κάνουμε έτσι. Όχι, έπεσε κάτω. Πάμε να πάρουμε αυτό εδώ πέρα γιατί έχω μπει στο group και πάμε να το κάνουμε. Πάμε εδώ πέρα, έτσι, εδώ, προσέξτε να μην πέσετε όπως εμένα γιατί δεν είμαι πολύ καλό στο parkour. Πάμε εδώ πάμε. Πάμε εδώ πέρα. Και πάλι έπεσα, πέφτω σε εκείνο το σημείο. Να μπορούσα κάπως να πάω να το σκυπάρω αυτό το σημείο. Παιδιά, λένε εδώ κάτι για live stream. Δεν ξέρω. Πάντως κάνουμε και εμείς βίντεο εδώ πέρα. What name is it? Yes. Watch my live on Roll Live. Παιδιά, δεν ξέρω τι εννοούνε. Πάντως κάτι για live stream και μας έριξε ένας. Πάμε να ξαναγυρίσουμε γρήγορα. Και παιδιά, κάποιος τυχερός θα νικήσει 5.000 Robux. Του τα δώσω εγώ με δωροκάρτα. Αλλά όχι από αυτό το account μου, από ένα άλλο, από το PlayStation, γιατί τώρα εγώ παίζω από το κινητό μου. Γιατί δεν ξέρω πώς να το κάνω από το PlayStation το βίντεο. Καταλαβαίνετε. Απλώς δεν έχω εδώ πέρα Robux, γιατί δεν ξέρω, δεν θέλω να βάλω κάρτα, ούτε εκεί δεν θα βάλω, με δωροκάρτα. Ναι, και αυτό, και κάντε like και ο τελευταίος που θα κάνει θα κερδίσει τα 5.000 Robux. Ελπίζω να το νικήσετε όλοι, γιατί θα κάνουμε πολλά τέτοια giveaways.